Λοιπόν, τώρα εγώ θα τραγουδήσω. Και τώρα ήρθε η μας εκπομπή «Γαμώ το σπίτι σου». Πρέπει να γαμίσεις το σπίτι κάποιου για να κερδίσεις. Σούπερ δώρο, μια καπότα με διπλή γεύση. Κεραυνώσεις! Βλέπουμε όλο και Ωραία αυτή η εκπομπή. Τι βλέπετε? Το αγαπημένο μου. Σαν το X-Factor είναι. Καμιά σχέση. Πούστε το καλώδιο, ξέχασα να βγάλω από την πρίζα να το βάλω στον κόλλο μου να δείτε. Ναι, βάλτε καμιά λεπτό να γλιτώσουμε κι εμείς. Ρε, εγώ πήρω εσείς το τσάι, εσάς δεν ξέρω. Ρε μαλάκα, φάει πρώτα και κάτι τσάπια. Ούτσου. Πού είναι η κακά μου την Παναγία μου, καργώθηκες ρε. Αλληλούια, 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 αλληλούια. Θυμάμαι το αλληλούια. Ακόμα τα νιάτα μου και την ομορφιά μου. Σαπούτσα ρε μουλάρα, δεν το σχολιάζουμε. Τι λέει τρε μαλάκα. Σαπούτσα ήσουν, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, θα κάνουμε κι άλλη μαλακιά σήμερα. Έχεις καμιά άλλη ιδέα? Μεξικό. Όπα. Θα δω τώρα το δίσκο μου. Σαπούτσα. Σαπούτσα είμαι. Σαπούτσα είσαι. Μπικίνι. Σαν καπότα. Τώρα. Σαν μαλάκο. Τώρα. Σαν πούστρα. Τώρα. Σαν γαμημένη. Τώρα. Σαν ηλίθεια. Γάμωσε σου, τι κάνεις εκεί? Όχι, φόρα μια άλλη μαλάκα. Φορά την προηγούμενη τουαλέτα που είχες βάλει μες στο καζανάκι σου. Αφού είναι τουαλέτα ρε μαλάκα, πώς θα τη φόρεσω? Αν την ξέρω. Ωραία αυτό, ωραία. Και γάμο, Τρομερή αλλαγή, Λοιπόν, θα κάνουμε κι άλλη μαλακιά, εντάξει. Οκ, συμφωνήσαμε. Θες να... Λίγο μη θέλει να βλέπουμε πού στα βλαστικά, Να. Ο γαμόσπιτος. Γαμόσπιτε. Γαμόσπιτε, επιτέλους. Ο Μπούστης σήμερα κάτι ετοιμάζει. Αλλά δεν ξέρω τι ετοιμάζει, αυτό είναι το θέμα. Δεν ξέρω τι κάνει ο Μπούστης. Πήγα να το σταματήσεις όμως. Εντάξει, γαμόσπιτε, κατάλαβες? Γαμώ το σόι σου. Άντε, γεια. Ο γαμόσπιτος. Το μπάρεψα και το γαμόσπιτο, το φέρει. Και γαμώ τα σπίτια μας. Όπως στην εκπομπή γαμώ το σόι μου, Ωραία, μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Κοίτα κόσμο, ρε, πώς τώρα που λέω τραγουδήσω εγώ με αυτόν τον κόσμο. Με δουλεύετε. Κι άλλος κόσμος. Καλά, γιατί... Γαμώ τα σπίτια σας. Πώς χωράμε όλοι εδώ πέρα, Αυτό είναι το κοινό βρε μαλάκα. Δεν έχεις στυλ, δεν έχεις άποψη. Δεν έχεις το τραγούδι. Το πήγες σε πλαστική. Είμαστε στα λόγια τώρα. Έλα ρε μαλάκα. Θα γίνω σαμπίδης τώρα. Σαμπίδης, ήρθαμε. Αγόρι μου, κρεβάτι νηφικό. Σπίτι μου στην Παλιάτικη και ο Νεοκελή μου. Και θα το βάλεις στο κόλλο σου, Τι μαλακές είναι μου, το ξαναπείς να το ηχογραφείς. Ακούω από τους. Το έχω βρει από τον Κωνσταντίνο και Ελένης, βλέπεις. Όχι βρε μαλάκα, τι να βλέπω. Εκατός! Ναι. Εσύ θα τραγουδήσεις στο γαμό το σπίτι σου σήμερα. Είσαι εκατός, τι Θα σας γαμίσουμε, θα σας γαμίσουμε. Δώστε μας τα λεφτά μας. Βγαίνουν οι πούστιδες. Θα τραγουδήσουμε μαζί σήμερα, Ωραίος, γουστάρεις. Λοιπόν, πάρε αυτό τώρα και βάλτε στον κόλλο σου. Αλλά ηρέμησε πρώτα. Σκέψου. Σώσε. Θα το τραγουδήσεις, εντάξει, δεν έχω... Δεν έχω πρόβλημα. Πάμε! Το Μανόγιο το βάλανε σε ένα καράβι μούτσο. Έλα, σε ένα καράβι μούτσο. Και ένα σκύλο ψαρό και που φαγε το μπούτι. Το μπούζο ήθελα να πει, αλλά... Άστο. Το Μανόγιο το βάλανε
καθαρίζει μύδια. Έλα, έλα, να καθαρίζει μύδια. Και βγήκε ένα σκύλο ψαρό και του παγίδι τα χέρια. Το Μπούτσο γράφει. Δεν πειράζει. Είναι νέος τραγουδιστής. Είναι γνωστός. Τέλειωσε το τραγουδάκι μου! Ήταν τέλειο! Τραγουδάκι ρε μόνο. Μπράβο γάμο τα σόγια σας! Λοιπόν, σήμερα τι άλλη πουσία θα κάνετε? Πάρτε αυτό και βάλτε στον κόλλο σας. Εντάξει. Μαλάκα θέλω να με πληρώσω. Είναι playboy, αλλά μην μαλακαστείτε πολύ, είστε μικρά. Είναι μικρό όμως ο μαλάκα. Κοίτα! Playboy μαλάκα, Κοίτα το λαγουδάκι εκεί και γάμο. Δεν είναι αυτός ο φίλος του φέρνει. Τι να πούμε ρε μαλάκα τώρα. Είσαι για τον Μπούτσο καβάλα παιδί μου. Είσαι για τον Μπούτσο. Ούτε η καβάλα να σου να. Ακόμα προχωράω εγώ. Το γάμο σου τόσο στην πιτσάδικο. Τώρα θα πω στο γαμό σου τον γαμό. Ποιος να είναι πάλι? Εσύ είσαι ο κριτής του σχεδίου μου. Λοιπόν, έλα να σου δείξω τη νέα πουστιά που θα κάνω. Μια ωραία μου να. Αλλά που να ξέρω τι μου γαμός αυτός. Λοιπόν, θα καταστρέψω όλη τη γη με μια τεράστια ακτίνα που πρώτα βέβαια θα τη βάλω στον κόλλο μου και θα πεταχτεί από το μουνί μου. Καλό, Ο κόσμος δικός μου. Σωστός! Αλλά κάτω μόνο αυτή η μικρή λεπτή. Η μικρή περιοχή, ναι. Είμαι ο γαμόσπιτος! Α, ο γαμόσπιτος! Τι θα κάνω εγώ τώρα, γαμόσπιτε, πάλι απροσκλήτως ήρθες. Γαμώ το σόι σου πια, έλεος. Ότι στο Μπούτσο για αυτά. Όχι δεν τα βάλω στον κόλλο μου να βλέπω Μαλάκα, κόσμο. αυτά είχαν 3D.